Δεξιά μου είναι ο Θανάσης Μακρύς, ο οποίος είναι υπεύθυνος της θεματικής ομάδας οικονομίας των οικολόγων πράσινων. Η Βάσο Ινάκου, εκπρόσωπος τύπου των οικολόγων πράσινων, και ο καθηγητής Μαριάδης Σταύρος, καθηγητής συνεργατισμού. Είναι σωστό? Πολύ ωραία. Και εγώ είμαι ο Δημήτρης Παπακοσταντίνου, συντονιστής της ομάδας Γεωργίας των οικολόγων πράσινων, από την Κατάκα, την Κρετανό, εδώ τοπικός. Λοιπόν, στη διάθεσή σας να απαντήσουμε στα ερωτήματα, να ανταλλάξουμε απόψεις για την αγροτική οικονομία, για τους συνδυασμούς νέας γενιάς και για την κοινωνική οικονομία. Καλώ τον καθηγητή, τον Θανάση Μακρύ, να ξεκινήσει με την συζήτηση. Όχι. Εγώ θα σας μιλήσω για την πράσινη πρόταση και την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας, γιατί οι οικολόγοι πράσινοι καταθέτουμε μια συνολική πρόταση για την οικονομία και για τις πράσινες θέσεις εργασίας. Κομμάτι αυτής της πρότασης είναι, μάλλον ένα μέρος αυτής της πρότασης που θα κάνουμε σήμερα. Απλώς κάνω εγώ περιγραφή του γενικού σχήματος, ώστε να έχουμε αίσθηση ότι είναι η συζήτηση για τους συνδεσμούς είναι ένα μικρό κομμάτι αυτής της πρότασης για την στάση πρότασης για την παραγωγική ανασυγκρότηση της πρότασης των οικολόγων πράσινων για την οικονομία και την απασχόληση. Πρέπει να ξεκινήσω από ένα βασικό στοιχείο το οποίο θεωρούμε ότι μπορεί άμεσα να δώσει λύσεις σε σημαντικά προβλήματα ακόμα και στην κατάσταση της κρίσης που βρισκόμαστε, και αυτό είναι η τοπικοποίηση της οικονομίας. Να κινηθούμε σε μια μεγαλύτερη τοπικοποίηση, μια τοπικοποίηση η οποία μπορεί να δώσει θέσεις εργασίας, να βοηθήσει στην υποκατάσταση εισαγωγών και έτσι να βοηθήσει στο μεγάλο πρόβλημα τόσο του ισοζύγιου πληρωμών, όσο και το σημαντικό των θέσεων απασχόλησης και του εισοδήματος στον τόπο. Κυρίως να απαντήσουμε στο να παράγουμε αυτά που καταναλώνουμε και να καταναλώνουμε περίπου όσα παράγουμε και να ξεφύγουμε από τον υπερκαταναλωτισμό του προηγούμενου διαστήματος που μας έφερε να εκπαιδευτούμε σαν χώρα και σαν δημόσια οικονομικά. Ένα βασικό στοιχείο αυτής της τοπικοποίησης που δίνει το παράδειγμα είναι αυτό της ενσωμάτωσης τοπικού προϊόντος στο τουριστικό προϊόν. Δίνοντας εξαιρετικά σημαντικά προτερήματα στον ίδιο το τουριστικό προϊόν. Όταν μιλάμε για τοπικοποίηση, πρέπει να αντιληφθούμε ότι μιλάμε για μια προτίμηση του τοπικού προϊόντος όχι με σοφρονιστικούς όρους, αλλά επειδή θα είναι ποιοτικό και επειδή θα είναι ανταγωνίσιμο οικονομικά. Δεν είναι υποχρεωτικά να είναι φτηνότερο ή πολύ φτηνότερο. Αλλά δεν θα αγοράσουμε ένα τοπικό προϊόν ακριβό, απλώς επειδή είναι τοπικό. Θα πρέπει να λειτουργήσει η τοπική παραγωγική δομή και αγορά, αλλά και φορείς, ώστε να μπορούμε να πετύχουμε ανταγωνίσιμο τοπικό προϊόν. Σήμερα, ένα βασικό πρόβλημα που αντιμετωπίζει το τοπικό προϊόν, η τοπική υπηρεσία, είναι η πρόσβαση στις τοπικές αγορές. Ξεκινώντας από τις λαϊκές αγορές, πηγαίνοντας στις αλυσίδες λιανικού εμπορίου, όσο και τις γενικότερες τοπικές αγορές όπως το αντιμετωπίζουν ως καταστήματα. Ένα δεύτερο κομμάτι της οικονομίας, εξαιρετικά σημαντικό, το οποίο και αν θέλετε βιώσαμε ως έναν βαθμό με την υπερφορολόγηση του πετρελαίου, το βάζετε τόσο συλλογικό να το υπερφορολόγηση, αλλά που ξαφνικά είχαμε μια πολύ μεγάλη φορολόγηση και μας έκανε να αλλάξουμε ή να αναζητήσουμε ένα άλλο ενεργειακό μοντέλο. Η ενέργεια είναι ένας σημαντικός τομέας της οικονομίας που και μεγάλο κόστος έχει για τις επιχειρήσεις αλλά και για τα νοικοκυριά, και είναι εξαιρετικά κρίσιμο αν μπορούμε να υποκαταστήσουμε εισαγωγές στον τομέα της ενέργειας. Το μοντέλο που ήθελε να ξοδεύουμε περίπου 8 δισεκατομμύρια το χρόνο για εισαγωγές πετρελαίου για θέρμανση μόνο, αν μπορούμε να υποκαταστήσουμε εσωτερικές πηγές, δεν θα επεκταθώ σε αυτό και θα ήταν χρήσιμο να κάνουμε μια εκδήλωση ειδικά για αυτό το κομμάτι.
σημαίνει ότι 8 δισεκατομμύρια θα μπορούσαν να παράγουν θέσεις εργασίας αντί να πηγαίνουν σε αραβικές μοναρχίες και πολυεθνικές μέσω των δηληστηρίων και των συστημάτων διανομής που πάνε σήμερα μέσω του πετρελαίου. Επίσης, πρέπει να τονίσω ότι η πράσινη πρόταση μιλάει για πράσινη ενεργειακή αυτάρκεια. Θεωρούμε ότι οι ΑΠΕ χρειάζεται να έχουν και το στοιχείο της τοπικής προστιθέμενης αξίας στην παραγωγή και να υπάρχει και η τοπική δικτύωση. Να μην έχουμε μεγάλες μονάδες ΑΠΕ που μεταφέρουν το ρεύμα σε γειτονικές περιοχές. Σαφέστατα όμως, αν είναι να επιλέξουμε ανάμεσα σε λιγνητικό μοντέλο ή ακόμα χειρότερο πυρηνικό μοντέλο και βιομηχανική ΑΠΕ, θα επιλέξουμε τη βιομηχανική ΑΠΕ. Αλλά η ισχυρότερη ΑΠΕ, ανανεώσιμη πηγή ενέργειας, είναι η εξοικονόμηση ενέργειας. Και εκεί είναι το σημαντικό πλεονέκτημα που μπορεί να έχουμε. Η εξοικονόμηση σημαίνει χιλιάδες θέσεις εργασίας. Η γεωργία, για την οποία θα μιλήσουμε σήμερα αρκετά και θα μιλήσουμε και για το κοινωνικό μοντέλο, για τους οικολόγους πράσινους έχει τον προσανατολισμό της διατροφικής αυτάρκειας, ένα μεγάλο ζήτημα με μια μεγάλη συζήτηση, όπου μέσω των επιδοτήσεων πήγαμε στην εύκολη γεωργία και χάσαμε αυτό που είχαμε για χρόνια, να παράγουμε αυτό που τρώμε. Και η διατροφική ασφάλεια. Και για μας η υγεία ο υγιής αγρότης είναι αυτός ο οποίος θα φέρει και το υγιή τρόφιμο σε εμάς, στο πιάτο. Έτσι η βιολογική γεωργία αποκτάει μια άλλη βάση, όπου έχει στόχο το ποιοτικό ασφαλές προϊόν, το ποιοτικό, αλλά και τον ασφαλή αγρότη. Πρόσθετο φυσικά πάντα η προστασία του περιβάλλοντος. Πιθανόν πολλοί να ενοχληθούν που στην όλη συζήτηση δεν θα ακούσουν να σας μιλάω για το περιβάλλον ως οικολόγος, όπως περιμένουν κάποιοι. Αλλά να είστε σίγουροι ότι από πίσω από την όλη αυτή τοποθέτησή μου έχει να κάνει και την προστασία του περιβάλλοντος. Αλλά αυτό που αναζητούμε σαν οικολόγοι πράσινοι είναι μια πολλαπλή βιωσιμότητα. Περιβαλλοντική βιωσιμότητα που για μας τους οικολόγους, όταν το λένε οικολόγοι, θεωρείται αυτονόητο αίτημα των οικολόγων. Ζητάμε και κοινωνική βιωσιμότητα, που έχει να κάνει με το ότι εάν έχουμε περιβαλλοντική βιωσιμότητα χωρίς κοινωνική βιωσιμότητα, αυτή θα την αντιπαλεύσει. Δηλαδή η κοινωνία θα αντιπαλεύσει το περιβάλλον. Άρα θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να διατηρήσουμε και τις δύο βιωσιμότητες, και την κοινωνική και την περιβαλλοντική. Χρειαζόμαστε όμως και την οικονομική. Γιατί σήμερα με την υπερχρέωση, κατάρρευση, έχουμε να προσπαθήσουμε να πληρώσει μεγαλύτερο τίμημα και το περιβάλλον και η κοινωνία για να βγούμε από την υπερχρέωση. Και πάμε και στην τέταρτη βιωσιμότητα, που είναι η πολιτική βιωσιμότητα. Αν με δημοκρατικό τρόπο δεν αποφασίσουμε ότι επιλέγουμε αυτόν τον δρόμο, δεν έχει νόημα να επιβληθεί. Αργά ή γρήγορα θα καταρρεύσει το μοντέλο αυτής της βιωσιμότητας. Έγινε αρκετά θεωρητικός, απλώς το έβαλα λίγο για να δούμε το πλαίσιο. Να προχωρά αρκετά γρήγορα για να δώσω το χώρο στις εξαιρετικές τοποθετήσεις για την κοινωνική οικονομία και την γεωργία και τη δασική οικονομία. Ο ίδιος εναλλακτικός τουρισμός είναι αυτό που εμείς προτείνουμε απέναντι στο υπάρχον μοντέλο τουρισμού. Το υπάρχον μοντέλο τουρισμού είναι αυτό που θέλει σε χρονικές περιόδους αιχμής, καλοκαίρι, να ρίχνουμε όλο μας το βάρος εκεί που έχει θάλασσα και ήλιο. Εμείς θέλουμε διασπορά του τουρισμού σε όλη την επικράτεια και σε όλο τον χρόνο. Και αυτό γιατί και επιβαρύνει λιγότερο το περιβάλλον, αλλά παράγει θέσεις εργασίας σε όλη την κοινωνία για το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Και αν τον συνδυάσουμε με το προηγούμενο σημείο που λέγαμε για την ενσωμάτωση του τοπικού προϊόντος στο τουριστικό, βλέπουμε τις συνέργειες που μπορεί να έχουν και οι άλλοι τομείς. Επειδή ήδη έχω μιλήσει και θα πάω πιο γρήγορα, επόμενος άξονας είναι η τοπική ολοκληρωμένη διαχείριση των σκουπιδιών, των απορριμμάτων, που είναι εξαιρετικά οικονομικός παράγοντας, δηλαδή έχει πάρα πολύ πλούτο και πάρα πολλές θέσεις εργασίας, σε βαθμό που δεν μπορούμε να φανταστούμε, και παράγει και πάρα πολλούς πόρους για την οικονομία αυτή η διαχείριση των σκουπιδιών. Μια διαχείριση που μέχρι χθες κατέστησε το περιβάλλον.
ενώ μπορεί να είναι σημαντικός παράγοντας της οικονομίας. Επόμενος άξονας είναι αυτός της πράσινης πρότασης στην ναυπηγοσκευαστική ζώνη. Δεν θα επεκταθώ, έχει τη δυνατότητα τα ναυπηγεία μας να παράγουν ανεμογεννήτριες εκεί που παρήγαγαν μόνο πλοία. Το Σαββατοκύριακο στην Αθήνα υπάρχει μια συζήτηση ακριβώς πάνω σε αυτό μετά από επαφές μας με τον κλάδο. Η πράσινη μετακίνηση είναι εξαιρετικά σημαντικό σε αυτή μας την πρόταση, όπου είναι το τρένο, οι μαζικές μεταφορές, τα ποδήλατα. Εμείς θεωρούμε ότι είναι χρήσιμο να υπάρχει και μια σιδηροδρομική εγνατία και για την οικονομία αλλά και για τους επιβάτες. Μια μεγάλη αιμορραγία των δημόσιων οικονομικών αλλά και της κοινωνίας είναι το ζήτημα των δαπανών υγείας. Η δικιά μας πρόταση είναι επένδυση στην πρόληψη, εναλλακτική και φάρμακη ιατρική, όπου εκεί μπορούμε να έχουμε και συγκριτικό πλεονέκτημα και να μην χρειάζεται να πληρώνουμε στις φαρμακευτικές εταιρείες αυτά τα υπέργα ποσά. Αυτό δεν σημαίνει ότι είμαστε ενάντια στην έρευνα στον τομέα αυτό. Η θέση των οικονομικών πράσινων για την επιχειρηματικότητα, κοινωνικά και περιβαλλοντικά υπεύθυνη επιχειρηματικότητα. Είναι οι βασικοί όροι που βάζουμε σε αυτό. Ο χρόνος μου έχει λήξει, οπότε θα περάσω πάρα πολύ. Όχι, γιατί θέλω να δώσω το... Εντάξει. Απλώς βάζω σαν τίτλους τους άξονες τους υπόλοιπους, γιατί παρασύρωμαι. Αλλά εδώ θα πω, κοινωνικά δίκαια και περιβαλλοντικά πρέπει να βιώσιμη φορολόγηση. Κάθε φορά που ερχόμαστε στη φορολόγηση, όταν είναι να φορολογηθεί η συνηθής ύποπτη, οι εφορίες είναι και το σύστημα είναι έτοιμο. Όταν είναι να φορολογηθεί ο πλούτος, ποτέ δεν είναι έτοιμο. Και αυτό μας συμβαίνει για το χαράτσι μια φορά ακόμα. Η πρόταση των οικονομικών πράσινων για φορολόγηση του πλούτου είχε σημαντικό κόστος. Χάσαμε πολύ μεγάλα ποσοστά στις πλούσιες γειτονιές στις προηγούμενες εκλογές. Το λέω γιατί μπορεί να ακούγεται έτσι ένα σύνθημα που μπορεί ο καθένας να το πει. Έχει κόστος, να το ξέρετε. Και αυτό είναι ένα στοιχείο για το οποίο, γιατί δεν πάμε στη φορολόγηση του πλούτου και συνεχίζει το χαράτσι που υπάρχει. Η προστασία της φύσης και ως οικονομικός χώρος, να ξέρουμε ότι η υποβάθμιση της φύσης και η κλιματική αλλαγή επιβαρύνει την οικονομία με πολύ υψηλές δαπάνες και κόστη. Πέρα από το περιβαλλοντικό στοιχείο, πέρα από την ποιότητα ζωής. Οπότε είναι εξαιρετικά σημαντικό και για την οικονομία να σταματήσει η κλιματική αλλαγή, αλλά και η υποβάθμιση του περιβάλλοντος. Όλα αυτά έχουν σαν στόχο τη δημιουργία των πράσινων θέσεων απασχόλησης που κατά μετριοπαθείς έρευνες αυτό μπορεί να παράγει στην χώρα μας σήμερα μέχρι 200.000 νέες θέσεις εργασίας άμεσα. Αυτό είναι από έρευνες και της Greenpeace και από άλλα Ινστιτούτα που έχουν μεγαλύτερους αριθμούς από 200.000 πλέον. Είναι αναγκαία φυσικά η τοπική διασύνδεση με την εκπαίδευση και την έρευνα, η διανύση της τοπικής και κοινωνικής οικονομίας. Η κοινωνικά αλληλέγγυα οικονομία και εναλλακτικές δομές είναι μέσα στο μοντέλο που προτείνουμε. Ένα κομμάτι από αυτό θα το αναπτύξουμε σήμερα. Και τέλος, θα πρέπει στην παραγωγική ανασυγκρότηση αυτό το πράγμα να εγκαλιαστεί από περιφερειακά δίκτυα κοινωνικής αλληλεγγύης. Ως Περιφερειακός Σύμβουλος της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, ξεκινήσαμε ένα τέτοιο δίκτυο και μόνο το ξεκίνημα ήταν αρκετό να δώσει μια σημαντική δυναμική σε αυτό το τομέα. Χρειάζεται πάρα πολλή δουλειά, αλλά αξίζει να δούμε και αυτή τη διάσταση στην παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Σας ευχαριστώ πολύ και δίνω το λόγο στον κύριο Μαριάννη.